Βρισκόμαστε στην τελική ευθεία για τις εκλογές της 21ης Μαΐου. Ο λαός χρειάζεται να κλείσει τα αυτιά σε εκβιασμούς και ψεύτικα διλήμματα, να αχρηστεύσει τη λογική του μικρότερου κακού, να σκίσει και να πετάξει στον κάλαθο των αχρήστων, συμβόλαια δίθεν αλλαγής, που ουσιαστικά υπηρετούν την υφαρπαγή ψήφου από τα κόμματα του συστήματος για να συνεχίζεται η ίδια αντιλαϊκή πολιτική. Ο λαός να ρίξει κόκκινο στα σκοτάδια της αντιλαϊκής πολιτικής, στα σκοτάδια των προαπαιτούμενων του Ταμείου Ανάκαμψης, 200 εκ των οποίων ψήφισαν από κοινού τα προηγούμενα χρόνια Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ, και άλλα 350 είναι στο κοινό κυβερνητικό αντιλαϊκό πρόγραμμα και των δύο την επόμενη μέρα. Δυνατό Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας χρειάζεται ο λαός την επόμενη μέρα των εκλογών. Αδύναμη αντιλαϊκή κυβέρνηση χρειάζεται ο λαός την επόμενη μέρα των εκλογών, για να βρεθεί ο ίδιος από καλύτερη θέση, για να αντιμετωπίσει την αντιλαϊκή πολιτική, για να ανοίξει το δρόμο για ριζικές αλλαγές, για απόσπαση δικαιωμάτων και κατακτήσεων. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, όλα τα μέλη του κόμματος, τις τελευταίες μέρες δίνουμε τη μάχη με το ψηφοδέλτιο στο χέρι, για να βγει δυνατό το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Δίνουμε τη μάχη του ψηφοδελτίου. Καλούμε όσους δεν το έχουν αποφασίσει, όσους ακόμα ταλαντεύονται, να το πάρουν απόφαση. Όσοι έχουν πάρει την απόφαση, να συμβάλλουν και αυτοί στη μεγάλη μάχη, να φτάσει το κάλεσμα του ΚΚΕ παντού, να φτάσει το ψηφοδέλτιο του ΚΚΕ παντού. Η ψήφος στο ΚΚΕ είναι αυτή που μπορεί να τρομάξει, είναι αυτή που μπορεί να φοβήσει, είναι αυτή που θα υπολογιστεί και θα μετρηθεί από τα κόμματα του συστήματος την επόμενη μέρα. Ισχυρό Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, για να είναι ισχυρός ο λαός την επόμενη μέρα.